Γεια σας καλλιτεχνάκια μου. Η παρέα μας μεγαλώνει, είμαστε πλέον πάνω από 1000 και δεν ξέρετε πόσο χαρούμενοι με κάνετε. Καθημερινά στα σχόλια μου γράφετε δεκάδες ιδέες για το ποιο να ζωγραφίσω στα επόμενα βίντεο. Όλες καταπληκτικές ιδέες και πραγματικά κάθε φορά δυσκολεύομαι ποιον να πρωτοδιαλέξω γιατί δεν θέλω να σας απογοητεύσω. Έρχομαι λοιπόν σε αυτό το βίντεο με μια ιδέα. Θα φτιάξω μια κληροτίδα και από εδώ και πέρα θα αποφασίζει η τύχη ποιον θα ζωγραφίζω στο επόμενο βίντεο. Πάμε να φτιάξουμε τα χαρτάκια και να τα βάλουμε στο βάζο. Στο βάζο της τύχης. Ιδανικά θα ήθελα να τελειώσει αυτό το sketchbook πρώτα. Είναι ήδη καθορισμένο έτσι κι αλλιώς το τι θα ζωγραφίσω στις τελευταίες του σελίδες. Αλλά δεν πειράζει τώρα ό,τι τύχει, ό,τι μας βγάλει το βάζο της τύχης. Έγραψα όσους περισσότερους μπορούσα. Αν έχω ξεχάσει κάποιους, γράφτε μου στα σχόλια και θα το συμπληρώσω. Έτσι κι αλλιώς περίμενα ότι θα μαζευόντουσαν περισσότερα. Οπότε στο επόμενο short θα αποφασίσει η τύχη ποιον θα ζωγραφίσω. Ή να το κάνω τώρα. Όχι, στο επόμενο, γιατί κοντεύει να πέσει και ο ήλιος τώρα. Έχει έρθει όλος από εδώ, έτοιμος να πέσει. Γι' αυτό έχω αυτό το φωτισμό. Τα λέμε λοιπόν σύντομα με την πρώτη κλήρωση. Φιλιά! Είναι λίγα. Δεν είναι λίγα, πολλά είναι. Αχ, όχι. Έφυγε το βάρος από πάνω μου. Πλάκα κάνω, εντάξει. Όχι, όντως είχα βάρος. Μη μου δίνετε σημασία. Τα λέμε εσύ. Η Δάφνη.